Λοιπόν, και νομίζω ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε το πρόγραμμα, την παρουσίαση αυτού του κογκούρου, όπως τα έλεγαν οι φίλοι μας οι Γάλλοι, με την Βικτωρίν Μερίς, την πρώτη μαθήτρια του σεμιναρίου, που είναι 6 ετών, κατάγεται από το Βέλγιο, αλλά με ρίζες ελληνικές. Γιατί από την πλευρά της γιαγιάς της, κυρία Μανώλη, νομίζω τα λέω σωστά, είναι Ελληνίδα. Και γι' αυτό βρίσκεται κοντά και η οικογένεια της καταγωγής της από τα Μέγαρα, ο κύριος Μανώλης Σπορκητάς, που ήρθε να απολαύσει την μικροανιψιά, όπως το λέμε. Θα μας παρουσιάσει το πρόγραμμά της θα είναι Καμαρόφσκι, κονσέρτο νούμερο 2, σε πρώτη πράξη.